Λοιπόν, σήμερα θα σας μάθω πώς να μαγειρέψετε. Από ό,τι βλέπετε έχω το σεφ. Τώρα τον πήρα και θα σας δείξω πώς να μαγειρέψετε χωρίς το κροκότ. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος και σίγουρα δεν είναι clickbait. Σίγουρα θα μαγειρέψω κάτι ωραίο. Γεια Bugs Bunny, ελπίζω να μην σου συμβεί κάτι επικίνδυνο. Όχι, κάπως πέθανε. Έχω ένα bunny food, ευχαριστώ. Πεπερώνε. Δεν είναι πεπερώνε, αλλά εγώ έτσι τη λέω. Και έτσι μαγειρέψατε. Κάντε like, subscribe. Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω. Αν θέλετε. Δεν πιστεύω ότι καν το έκανα αυτό το βίντεο. Να έχετε καλή μέρα.